Είμαι ο Γιώργος Φράγκος, πρωταθλητής στην κατηγορία του windsurf, του surf και του SUP. Κάνω surf από χόμπι χαλαρά, γιατί είναι κάτι πολύ cool και μου αρέσει πολύ. Στην Ελλάδα το surf άρχισε να διαδίδεται τη δεκαετία του 80 με 90 σιγά σιγά και από τότε αρχίζει και αποκτά όλο και περισσότερο κοινό. Το surf έως σήμερα παραμένει ως έχει. Το μόνο που αλλάζει είναι η τάση της μόδας πάνω στο surf. Η κουλτούρα είναι η ίδια. Παραλία, κύμα. Είναι κάτι πολύ εύκολο, πολύ cool και είναι για όλο τον κόσμο. Το surf είναι cool γιατί είναι πολύ χαλαρό, δεν χρειάζεται πολλά πράγματα, τη σανίδα σου, το μαγιό σου και cool διάθεση. Επίσης, γιατί είναι και μια ρομαντική περίοδο, μια ρομαντική δεκαετία, όπως την ξέρουμε όλοι, με τους καραβαίους, τα longboard, παραλία, χαλαρά και ξεκινάει το surf να αναπτύσσεται διεθνώς.